75 με τον Γκριν που τότε είχε χάσει και ήταν μοιραία εκείνη τη φωνή. Κωνσταντίνε, γρήγορα. Αν μου επιτρέπετε και ότι όντως της προβλέπω να παίρνει κάποιες προσπάθειες γιατί είναι φρασίστης. Έχει την προσωπικότητα και σήμερα του πάει και το παιχνίδι. Και πηγαίνουμε και σε παρεμφερές σκορ με τελικό κυπέλλου, ήταν 79-81 τότε. Εκεί έχει αδυναμία με τον Τεόντοσιτς. Διαμαντίδης γυρίζει την μπάλα ο Παναθηναϊκός με υπομονή. Για Σικεβίτσιους η μπάλα είναι έξω στα 3. Μπατίστ, rebound από τον Μπρίτεζι, πατάει έξω. Πατάει ή δεν πατάει? Για να δούμε, ο Γιαννάκης φωνάζει ότι πατάει. Η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό, αυτή είναι η ετυμηγορία των διαιτητών. Αλλά αυτό πρέπει να το δούμε. Έτσι όπως είναι η φάση δεν πάει να βγάλουμε. Από εδώ ναι, δεν φαίνεται, αν υπάρχει άλλο. Πρέπει να πας εδώ. Υπάρχει μια ετυμηγορία των διαιτητών για μπάλα, κατοχή μπάλα στον Παναθηναϊκό. Μπλάκνεϊ λέει εκεί στο κουκουλεκίδι ότι πάτησε ο Τσαρτσαρής. Εδώ τώρα ναι, δεν μπορούμε από εδώ να δούμε. Περίεργη φάση. Τεόντοσιτς έξω για να διεκδικήσει ο Ολυμπιακός το rebound με καλύτερες προϋποθέσεις. Για Σικεβίτσιους 39 δευτερόλεπτα ακόμα. 76-75 μπροστά ο Παναθηναϊκός. 13 δευτερόλεπτα για Σικεβίτσιους για 3. Καλάθι τριών πόντων από τον Σαρούνας για Σικεβίτσιους. Και time out ο Ολυμπιακός. Γρήγορα στις διαφημίσεις. Τη φάση. Λοιπόν, είμαστε εδώ και πάλι 79-75. 79-74 ήταν στο ελληνικό, στο τελικό του κυπέλλου, 21 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Μένουν ακόμα 33 εδώ για τη λήξη με το τρίποντο του Γιασκεβίτσιους. Μαντεψιά του παρακαθήμενου μου του Κώστα Πολίτη επιβεβαιώθηκε ότι θα έπαιρνε το σούτο Γιασκεβίτσιους. Θα ήταν πολύ λαϊκίστικο και άστοχο και άδικο να πω ότι κάνει απόσβεση. Είναι πολύ μεγάλος παίκτης. Αλλά όντως οι μεγάλες προσωπικότητες παίρνουν τα σούτ. Και όπως τώρα ο Ολυμπιακός θα πρέπει να πάει σε πολύ γρήγορη επίδεση και μετά να δαπανίσει πια το φάουλ. Για να δούμε. Διότι ο χρόνος τον πιέζει. Βέβαια θα πρέπει να πετύχει αυτή η επίδεση για να μπορεί να έχει μετά την περίπτωση του φάουλ για να μπει στο παιχνίδι. Θανάση, πολύ γρήγορα. Με χαμηλά σχήματα, αλλαγές όλα τα μακαρίσματα και παγίδες στα σκριν. Ωραία. Κωνσταντίνε, επίσης γρήγορα. Ο Γκριν την μπάλα είτε να δημιουργήσει είτε να εκτελέσει ο ίδιος. Μάλιστα, ευχαριστώ και τους δύο για την συντομία τους. Γκριν, υπάρχει φάουλ από τον Περπέρογλου πάνω στην κίνηση του Λίνγκριν. Αυτό ήθελε ο Γιαννάκης. Βέβαια. Και μπορεί να μην το ήθελε αφού στα χέρια του Γκριν είναι μια εγγύηση οι βολές. Πάμε στη ρώσικη ρουλέτα, πάμε στο θρίλερ, πάμε σε φάσεις τύπου ελληνικού, σε ενδιαφέρον, σε συναρπαστικότητα τύπου ελληνικού. 26 δευτερόλεπτα, 26,7 για τη λήξη του αγώνα. Παναθηναϊκός είναι 4 πόντους μπροστά. Ο Ολυμπιακός έχει βολές με τον Γκριν. Κωνσταντίνε. Το μπάσκετ είναι άθλημα της λεπτομέρειας. Από το χαμένο αμυντικό rebound του Ολυμπιακού, ο Γιασκεβίτσιους τιμώρησε τους περιόδους με τον τρίποντό του. Ο Γκριν έχει μόλις 6 πόντους, ένα τρίποντο και 3 βολές. Αυτή τη φορά πάντως σημαδεύει Διάννα από τη γραμμή, σε αντίθεση με ό,τι είχε συμβεί, επειδή είναι νοπή ανάμνηση από τον τελικό του κυπέλλου. Έχει ζητήσει ανεξαρτήτως του τι θα γίνει. Καλά, ανεξαρτήτως, αν βάλει τη δεύτερη. Βάζει και τη δεύτερη, αλλά έχει time out ο Ζότς. 79-77. Πέσει ο Παναθηναϊκός και ακουπήσει την μπάλα στο Γιασκεβίτσιους, γιατί εκεί θα πάει. Να ακουπήσει γιατί βρίσκεται ζεστός και με μια προσωπικότητα. Είναι πρώτο σκόρερ του μάτς. Και με μια προσωπικότητα τις δύο βολές. Γιατί τώρα θα παιχτεί και ποιος θα πάρει τις βολές και αν τις πετύχει, έτσι. Πάμε γρήγορα να ακούσουμε από τους δύο πάγκους. Πρώτα από τον... Ποιος είναι πιο έτοιμος από τους δύο? Κωνσταντίνε. Με μια άμυνα πρέσι όλο το γήπεδο θα προσπαθήσει να αποτρέψει την μπάλα να πάει σε περιφερειακό του Παναθηναϊκού. Θέλει να κάνει φάουλ στον Μάικ Μπατίστ, στον Παναγιώτης Γιαννάκης. Ο Μπατίστ, γιατί ο Μπατίστ? Διότι έχει μία στις 3. Πάμε και στο Θανάση Ασπρούλια. Ένα σύστημα για να πει η μπάλα μέσα και να ανοίξει αμέσως στο γήπεδο. Μήπως και δεν προλάβουν οι παίκτες του Ολυμπιακού να κάνουν φάουλ. Η επαναφορά από το κέντρο με τον Διαμαντίδη. Παναβάνω από ένα time out και δύο. Ευχαριστώ για την πληροφορία. 79-77 μπροστά ο Παναθηναϊκός. 26 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του θρίλερ. Εδώ θρίλερ. Η μπάλα στο ύμνα Γιασκεβίτσιους. Φοβόνται να κάνουν φάουλ το Γιασκεβίτσιους. Γιατί εντάξει. Έχει 3-4 βολές. Το κάνει ο Μπλέκνι τελικά. Ο Μπλέκνι. 79-77. 20 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Εδώ ξανά η φάση.
79-77. Αλλά είδες ένα. Δεν βλέπετε το χρονόμετρο, συγγνώμη Κώστα. Δεν βλέπετε το χρονόμετρο όπως συνήθως το βλέπετε, διότι υπάρχει ένα τεχνικό πρόβλημα. Ελπίζω να αποκατασταθεί σε αυτά τα 20 δευτερόλεπτα που Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Η προσωπικότητα του παίκτη, ο οποίος κράτησε τη φάση υπέρ του. Δεν μεταβίβασε την μπάλα ο Γιασκεβίτσιος, γιατί το περίμενε. Δεν πούλησε το πλεονέκτημα του. Ναι, γιατί το περίμενε. Γιατί άλλος θα έφευγε μπάλα από την κατοχή του και δεν ξέρω, αυτό ήθελε και ο Ολυμπιακός, να φύγει από τα χέρια του Γιασκεβίτσιου η μπάλα. Λοιπόν, βάζει την πρώτη ο Λιθουανός 80-77. Παίζεται πια σε μια λεπτή κλωστή το μάτς και από τη μια πλευρά και από την άλλη. Παναθηναϊκός έχει το πρωτολόγο, έχει το προβάδισμα. Ο Γιασκεβίτσιος βάζει 2 στις 2. Βάζει 5 σερί πόντους. Είναι ο άνθρωπος της τελευταίας στιγμής για τον Παναθηναϊκό. 81-77. Βασιλόπουλος για τον Μπλάκνεϊ. Ακόμα 16 δευτερόλεπτα. Ποιος θα πάρει το σουτ, θα το πάρει ο Βασιλόπουλος, όχι ο Πρίντεζης. Και μετράει. Είναι γκολ φάουλ. Μεγάλη επίθεση από τον Ολυμπιακό. Υπό την έννοια ότι ο Βασιλόπουλος εδώ δείχνει το πνεύμα συνεργασίας, διότι δεν ρισκάρισε σου 3 πόντων. Πετάει την μπάλα μέσα, καθαρό μυαλό. Έχει κέρδος ο Ολυμπιακός από αυτή τη φάση. Αλλά σε κάθε περίπτωση ο Παναθηναϊκός, ακόμη και αν ευστοχίσει δηλαδή στη βολή, ο Πρίντεζης... Εντάξει, θα πάει πάλι σε φάουλ, να δούμε. Θέλει ψυχραιμία τώρα τις βολές. Δεν βάζει τη βολή. Αλλά κερδίζει ο Μπλάκνεϊ το rebound, η πάσα στον Πρίντεζη. Ο Πρίντεζης κάνει την ευκαιρία στο 81-79. Στα 7 δευτερόλεπτα το άστοχο σου του Πρίντεζη. Και εδώ πια ο Ολυμπιακός ίσως χάνει τη μεγαλύτερη ευκαιρία. Όχι ίσως, το ίσως δέο να απαλληφθεί. Ο Παναθηναϊκός εδώ κλειδώνει το μάτς. Σίγουρο καλά. Το κλειδώνει αν ευστοχίσει και στις 2 βολές. Ο Πρίντεζης μείωσε στις 81-79, έχασε τη βολή. Εν συνεχεία χάνει και το σουτ γρήγορα στον Μελάγες. Ο πάγκος του Ολυμπιακού, το προπονητικό team έλεγε ότι έπρεπε να πάνε για τρίποντο. Εντάξει, τώρα ήταν και μόνος του και η σοφάριση ήταν αυτή μια λύση. Θανάση. Δεν υπάρχει κάτι από τον πάγκο του Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός, αν βάλει ο Γιασκεβίτσιος, κλειδώνει και τυπικά το μάτς. Κάνει το 1-0. Θα συνεχιστεί η παράδοση που θέλει τους γηπεδούκους να παίρνουν το πρώτο μάτς της σειράς των τελικών. Και ο Γιασκεβίτσιος θα σφραγίσει. Έχει time out ο Ολυμπιακός. Πάμε για το time out και γυρίζουμε. Για το τέλος ο Γιασκεβίτσιος, κατά την άποψή μου, ο πολυτιμότερος παίκτης του αγώνα, εφόσον δεν ανατραπεί τόσο δραματικά η κατάσταση ώστε να αλλάξει και η πλευρά του νικητή. Ο παίκτης που πήρε τα μεγάλα σουτ και έβαλε τις βολές. Οι μεγάλοι παίκτες παίρνουν τις μεγάλες προσπάθειες. Αλλά εκείνο που πρέπει να δούμε και είναι μια πραγματικότητα, είναι τα παιχνίδια αυτά μεταξύ Παναθηναϊκού Ολυμπιακού σε καυτές έδρες συσπυρώνουν την ομάδα και τους μεγάλους παίκτες και τον μεγάλο προπονητή. Γιατί ο Ολυμπιακός δεν είχε παρουσιαστεί καλός στα παιχνίδια. Ήταν κακός στη σειρά με τον Μαρούσι και σώθηκε από θαύμα με τη βοήθεια του Θεού στο Μιλισάβλεβιτ στο σουτ. Η καυτή έδρα, γι' αυτό το λέω και ότι ο Παναθηναϊκός πηγαίνοντας εκεί δεν θα είναι εύκολος αντίπαλος, γιατί συσπυρώνονται οι μεγάλες ομάδες όταν έχουν ένα στάδιο να φωνάζει εις βάρος. Για να δούμε, Γκριλ θα πάρει αμέσως το σούτ, ο Σπανούλης δεν κάνει φάουλ, δεν έχει λόγο να ρισκάρει. Τελειώνει λοιπόν η πρώτη παρτίδα που βρίσκει νικητή τον Παναθηναϊκό, η χαιρετούρα του Γιαννάκη με τον Ομπράτοβιτς 83-79. Μπορούμε να μείνουμε εδώ, περιμένω οδηγίες